Ονομάζομαι Βαγγέλης Παπαγεωργίου και είμαι μελισσοκόμος πίσω από την Άγρια Νομή. Δημιούργησα την Άγρια Νομή έχοντας όραμα να παράγω μελισσοκομικά προϊόντα υψηλής ποιότητας, αλλά ταυτόχρονα με σεβασμό στη φύση και τη μέλισσα. Η μελισσοκομεία που ασκούμε είναι νομαδική, που σημαίνει ότι καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς μεταφέρουμε τα μελίσια ανάλογα την ανθοφορία και την ποικιλία μελιού που θέλουμε να συλλέξουμε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο ανοιξιάτικο μελισσοκομείο της Άγριας Νομής στην Αργολίδα. Εδώ η τοποθεσία έχει επιλεγεί για πολλαπλασιασμό και ανάπτυξη των σμηνών, αλλά και για την πλούσια ανθοφορία της πορτοκαλιάς. Έπειτα τα μελίσια χωρίζονται σε ομάδες. Κάποια θα πάνε στο βουνό για έλατο και βελανιδιά, κάποια θα πάνε για θυμάρι. Αργότερα ταξιδεύουμε στην Εύε για το πεύκο και προς το τέλος της χρονιάς επιστρέφουν εκεί από όπου ξεκίνησαν για να ξεχειμονιάσουν.